Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο GRT Gamer και σήμερα θα παίξουμε Clash of Clans. Λοιπόν, στο σημερινό επεισόδιο θα αναβαθμίσουμε ένα Archer Tower για να το πάμε level 6 και να τελειώνουμε με τα Archer Tower με 180.000 gold και θα αναβαθμίσουμε και τους Wizards μας για level 2. Πάμε στην πρώτη επίθεση. Λοιπόν, έχω βρει ένα χωριό με πάρα πολύ gold μόνο στα gold mines και στα elixir collectors. Θα ρίξω 2 archers σε κάθε gold mine και μετά θα πάω με τους giants από εδώ πάνω για να πάρω όλο το elixir. Λοιπόν, έχω ρίξει 2 archers και έχω καταφέρει να πάρω πάρα πολύ gold για 4 archers. Έχω καταφέρει να πάρω 60.000 gold. Τώρα εδώ θα ρίξω όλους τους giants, εδώ λίγους archers, όλους τους άλλους archers από πίσω για να πάρουν το elixir. Και τώρα όπως βλέπετε οι archers μου προχωρούν και τώρα θα ρίξω όλα μου τα goblins ώστε να πάνε και να τελειώνουν πιο γρήγορα. Λοιπόν, το καλό με αυτή την επίθεση είναι ότι νομίζω θα καταφέρουμε να πάρουμε και το 50% ώστε να φτάσουμε ένα αστέρι. Λοιπόν, τώρα έχουν περισσέψει 18 goblins που θα τα ρίξω σε λίγο. Εδώ ρίχνω τους τελευταίους archers. Πήραμε 188.000 gold ήδη με λίγους archers. Και τώρα θα ρίξω όλα μου τα goblins για να προχωρήσουν σε εκείνα τα storages ώστε να τα καταστρέψουν και να πάρουμε το 50%. Για να δούμε. Λοιπόν, το archers μου κάνουν πάρα πολύ damage από πίσω. Θα καταφέρουν να πάρουν το elixir τώρα το 49% και μου έχουν μείνει 2 archers εκεί πέρα στο army camp, οπότε το καταστρέψαμε και πήραμε το 52%. Ένα πάρα πολύ καλό damage για town hall 6 χωριό. Πήραμε 190.000 gold, 80.000 elixir και 11 τρόπαια και πάμε στην επόμενη επίθεση. Λοιπόν, σε αυτή την επίθεση βρήκα ένα πάρα πολύ κακοφτιαγμένο χωριό με πάρα πολύ gold και αρκετό elixir. Λοιπόν, έριξα ένα goblin για να δω αν έχει κανένα trap εκεί πέρα. Δεν είχε τελικά. Τώρα θα ρίξω giants, τώρα ρίχνω όλα μου τα goblins και τους giants από μπροστά για να φάνε όλο το damage από εκείνο το wizard tower. Ναι. Τώρα εδώ τα goblins αδειάζουν ουσιαστικά πάρα πολύ γρήγορα τα mines και τα collectors. Βασικά τα gold mines, γιατί αυτά μας ενδιαφέρουν τώρα. Εκείνο το archer tower πάνω βαράει τα goblins μας με αποτέλεσμα να τα σκοτώσει τα περισσότερα goblins. Τα goblins μου, 2 goblins βαράνε το town hall, όπως βλέπετε. Τα goblins κάνουν πάρα πολύ μεγάλο damage, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Έχουν καταφέρει και έχουν κάνει πάρα πολύ μεγάλο damage. Οι giants μου προχωρούν πάρα πολύ γιατί τα defense του αντίπαλου χωριού είναι πάρα πολύ μικρό level για το town hall 5. Τώρα οι giants πάνε και στο τελευταίο archer tower. Εδώ τώρα θα πετύχουν κάποια bombs και άλλο ένα bomb εδώ πέρα. Και σπάνε πάρα πολύ εύκολα το wall. Μπαίνουν στο Archer Tower και θα το καταστρέψουν με 4 χιτάκια ή 3. 3 χιτάκια ο καθένας. Οπότε τώρα προχωράω λίγο την επίθεση. Εδώ πέρα καταστρέφουμε όλο το χωριό. Καταστρέφουμε και αυτό το army camp. Λοιπόν, από αυτή την επίθεση πήραμε 130.000 gold, 75.604 elixir, 17 τρόπαια που ήταν 100%. Και ήταν μια πάρα πολύ καλή επίθεση. Και πάμε στην επόμενη επίθεση. Βασικά, με αυτές τις δύο επιθέσεις έχω καταφέρει και έχω πάρει πάρα πολύ gold και έχω βάλει ήδη τους wizards μου εδώ πέρα. Τους είχα βάλει πριν 1 ώρα. Και το Archer Tower που το έβαλα και αυτό πριν 1 ώρα. Οπότε παιδιά, αυτό το βίντεο ελπίζω να σας άρεσε. Ήμουν ο GRT Gamer και θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Από μένα, γεια!